ζωή του χρόνου ο τροχός δεσπός κυλά. Ανοίξτε τις πύλες! Το παρελθόν σε μια στιγμή με μιας μακριά πετάει. Το δρόμο σου βρες, τη δική σου φωνή. Την καρδιά σου αν ακούς, θα σε εσύ ο νικητής. Ευχαριστώ. Υψηλοτάτη, ο βασιλιάς δεν θα το εγκρίνει. Πρέπει να προσκαλέσετε μονοδούκες, κόμιτες και αριστοκράτες. Τους προσκαλώ. Αλλά μαζί με όλους τους φίλους μου από το χωριό. Ευχαριστώ. Υψηλοτάτη, διαφωνώ εντονότατα με τη στάση σας. Αυτό που κάνετε είναι εκτός των κανονισμών. Ίσως ήρθε η ώρα να πρωτοτυπήσουμε. Να ανοίξεις μπορείς τους επτά ουρανούς, του ονείρου τη γη, την καρδιά σου αν ακούς. Σίγουρα θα πρέπει να γίνουν αλλαγές. Πρώτα το επιδόρπιο. Όχι δαμάσκηνα. Τζακ, τζακ, αρέσει η σοκολάτα. Σοκολατένια πουτίγκα. Αυτό είναι ό,τι πρέπει. Ποτέ δεν έχω χορέψει τη ζωή μου έτσι. Κάνε ό,τι θέλεις, μη φοβηθείς. Στη ζωή θα σε πάντα χαμένη αν δεν προσπαθείς. Εκτός κανονισμού! Εκτός κανονισμού! Είναι εκτός κανονισμού. Εκτός κανονισμού. Εκτός κανονισμού. Εκτός κανονισμού. Προς τα πόδια σου ο κόσμος και εσύ ξεκινάς.